κάνουμε κάτι παραπάνω σε αυτό το θέμα. Ελπίζουμε και ευχόμαστε τέτοιες προσπάθειες και πρωτοβουλίες να πραγματοποιούνται και στο μέλλον, ώστε τα παιδιά να αποκομίζουν τα μεγαλύτερα δυνατά ωφέλη. Ευχαριστούμε από τους μαθήτες Παπαθήσου και Κλέα Μενουσού. Πρώτα απ' όλα, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τη διευθύντριά μας, κυρία Κουντούμη-Βεργία, για την υποστήριξή της και για την πρωτοβουλία της να συμμετάσχουμε στο πρόγραμμα. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους δασκάλους του προγράμματος για τη σημαντική βοήθειά τους και για την ευαισθησία τους. Θα συνεργαστούμε. Το πρόγραμμα στο οποίο έλαβα μέρος πιστεύω πως με βοήθησε, διότι άρχισα να βλέπω τα πράγματα με μια διαφορετική ματιά όσον αφορά τις εξαρτήσεις, τις αρνητικές και επιπλέον συνέπειες και τη δυσκολία που εξαρτηθεί κάποιους από αυτές. Επιπλέον, έμαθα τους λόγους που οδηγούν στους οδήγους, τις εξαρτήσεις και τους παράγοντες που επηρεάζουν όπως η φύση, η οικογένεια και το άνθρωπο. Ακόμη συνειδητοποίησα πως ένας από τους σημαντικότερους στόχους του προγράμματος ήταν η πρόληψη και ελπίζω να επιθέσει έτσι ώστε να προκαλέσει περισσότερη έφηβη γίνεται από αυτές τις τόσο βλαβερές και νούσιες εξαρτήσεις. Μπράβο.